αποστολή και θα... Ναι, εντάξει. Λόρδε Φράγκερτον, μπορώ να κάτσω δίπλα σας στο παράθυρο? Μόνο αν θέλετε να με βασανίσετε. Ω, κάποια δεν κοιμήθηκε. Όχι, όλο το βράδυ έκανα έρευνα για να σας γυρίσω σπίτι. Και το ίδιο και το προηγούμενο βράδυ. Εσύ έκανες έρευνα. Πες μου ποια είσαι και τι έχεις κάνει στην κόρη μου. Χαχα. Σκεφτόμουν, κι αν υπάρχει ένα δεύτερο μουσικό κουτί εδώ στη γη, έτσι βρήκα όλα τα παλαιοπολία σε ακτίνα 80 χιλιόμετρων και αν Θέλω να δω όλη την έπαυλη πριν Θίσλ. Κάντε ησυχία. Ο Λόρδος Φράγκερτον εξομολογείται την αγάπη του για τη Lady Franklin. Αγαπητή μου Lady Franklin, δεν μπορώ να συγκρατήσω το πάθος μου για σας πλέον. Είναι μάταιο. Αχ, Λόρδε Φράγκερτον. Σοκαριστικό και χρειάστηκαν μόνο 3 σεζόν. Τώρα εγώ προσπαθώ να βρω τρόπο επιστροφή στην αμφίβια. Γίνει βάτραχη. Μα τι. Δεν το πιστεύω πως το ξέχασα. Ρίτσελ, Ρόντνεϊ, έγινε μια φοβερή παρεξήγηση. Αυτοί είναι ηθοποιοί που κάνουν πρόβα σε μια συναρπαστική ιστορική αναβίωση. Θα καθαρίσουμε αυτό το χάρι αύριο. Πηγαίνετε σπίτι, αναλαμβάνω εγώ τώρα. Ευτυχώς, καλή Dr. Τζαν. Ω, γεια, Dr. Τζαν. Να, υπάρχει μια απολύτως λογική εξήγηση για όλα αυτά. Και ανυπομονώ να την ακούσω. Εξωγήινη βάτραχη, ρομπότ, πες τα όλα. Είναι ένα όνειρο που γίνεται πραγματικότητα. Θα δυσκολευτούμε μόνοι μας, Σαν. Ίσως ήρθε η ώρα να εμπιστευτούμε κάποιον. Wow, φαίνεται πως περάσατε πολλά. Καταλαβαίνω γιατί βιάζεστε για απαντήσεις, αλλά γιατί η ληστεία? Γιατί δεν με ρωτήσατε? Έχεις δίκιο, αλλά τώρα είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Έχει να κοιμηθεί. Dr. Τζαν, συγγνώμη παιδιά, δεν μπορούσα να περιμένω, είναι πολύ συναρπαστικό. Είναι γραμμένο σε μια αρχαία γλώσσα, μα πώς να το διαβάσουμε? Περιμένετε. Σύμφωνα με τις σημειώσεις της Μάρσι λέει, ψάξε τη μητέρα της ελεημοσύνης. Θα σε οδηγήσει στο πεπρωμένο σου. Κατάλαβε κανένας τίποτα? Όχι ιδιαίτερα. Α, τίποτα.